Γεια σας! Απόψε η συνταγή που θα μοιραστώ μαζί σας είναι η στρεφτή νηστίσιμη πατατόπιτα. Αυτό είναι το αποτέλεσμα που θα έχουμε. Εγώ αυτή τη φορά την έκανα νηστίσιμη. Έβαλα στη γέμιση πατάτα και κρεμμυδάκι. Μπορούμε βέβαια οποιαδήποτε άλλη στιγμή να βάλουμε ό,τι γέμιση θέλουμε. Σπανάκι, τυρί κτλ. Το φύλλο το άνοιξα με το χέρι, δηλαδή χωρίς πλάστη. Θα το δείτε βέβαια και στη συνέχεια. Ξεκινάμε φτιάχνοντας το ζυμάρι. Θα χρειαστούμε αλεύρι, νερό, λίγο λάδι και αλάτι. Οι αναλογίες, αν είναι να κάνετε αυτή τη συνταγή, να κρατήσετε τις αναλογίες ακριβώς όπως σας τις δίνω, για το ζυμάρι τουλάχιστον, γιατί παίζουν αρκετά σημαντικό ρόλο στο άνοιγμα των φύλλων. Μεταφέρουμε το ζυμάρι στο πάγκο για να το ζυμώσουμε τουλάχιστον για ένα 5 λεπτό, 7 λεπτό και αυτό είναι αρκετά σημαντικό στο να μπορέσουμε μετά να ανοίξουμε με ευκολία τα φύλλα μας χωρίς πλάστη. Αφού ζυμώσουμε, αφήνουμε τη ζύμη να ξεκουραστεί τουλάχιστον 30 λεπτά. Σε ένα τηγάνι θα τσιγαρίσουμε το κρεμμυδάκι. Όταν πάρει ένα πολύ ελαφρύ χρώμα θα συμπληρώσουμε την πατάτα που έχουμε ήδη βράσει και έχουμε την έχουμε πατήσει. Εάν μας έχει περισσέψει πουρές μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το πουρέ. Συμπληρώνουμε άνηθο ψιλοκομμένο, ανακατεύουμε καλά, θα αλατίσουμε, θα προσθέσουμε μαύρο πιπέρι, κόκκινο πιπέρι και μέχρι εδώ τελειώσαμε με τη γέμιση. Αν εσείς θέλετε, τουλάχιστον εγώ τελείωσα, αν εσείς θέλετε να προσθέσετε και κάτι ακόμα, εννοείται μπορείτε να προσθέσετε. Εγώ πολλές φορές μπορεί να κάνω πατατόπιτα και με μπέικον μέσα, όταν δηλαδή δεν είναι μέρες νηστείας, βάζω και μπέικον, του πάει πάρα πολύ. Αφού πέρασε το μισάωρο, παίρνουμε τη ζύμη και τη χωρίζουμε σε 6 μπαλάκια. Στρογγυλοποιούμε το κάθε κομμάτι ζύμης, ούτως ώστε μετά να μπορέσουμε πιο εύκολα να ανοίξουμε τη ζύμη σε μικρές πιτούλες. Τη κάθε πιτούλα που ανοίγουμε τη βάζουμε σε ένα ταψί που έχουμε βάλει από κάτω μεμβράνη και από πάνω επίσης θα καλύψουμε με μεμβράνη, ούτως ώστε να μην πάρει καθόλου αέρα το ζυμάρι και να το αφήσουμε άλλο ένα 20 λεπτό, τέταρτο 20 λεπτό για να μαλακώσει ξανά η ζύμη. Αυτό θα μας βοηθήσει καλύτερα να μπορέσουμε να ανοίξουμε το φύλλο χωρίς πλάστη. Μέχρι να ξεκουραστεί το ζυμάρι, ετοιμάζουμε το λάδι με το βούτυρο και το αλεύρι. Λιώνουμε το βούτυρο στη φωτιά. Αυτή τη φορά, επειδή είναι νηστίσιμη, θα βάλουμε μαργαρίνη. Λιώνουμε τη μαργαρίνη στη φωτιά, προσθέτουμε το λάδι και το ξαναβάζουμε στη φωτιά. Ρίχνουμε το αλεύρι και με το που αρχίσει να βγάζει φουσκάλες, κατεβάζουμε το βούτυρο, το λάδι τέλος πάντων από τη φωτιά, για να κρυώσει για να μπορέσουμε μετά να το δουλέψουμε μαζί με το ζυμάρι. Στο πάγκο απλώνουμε λίγο από το λάδι και παίρνουμε την πρώτη πιτούλα τέλος πάντων και την ανοίγουμε. Ανοίγει πολύ εύκολα με το που θα την τραβήξουμε και το λάδι επίσης βοηθάει στο να μπορέσουμε να ανοίξουμε καλύτερα το ζυμάρι. Εάν θα συμβεί και σε εσάς όταν ανοίγετε το φύλλο να γλιστράει πάνω στο πάγκο το ζυμάρι, γυρίστε το από την άλλη μεριά. Αυτό πάει να πει ότι βάλατε πολύ, όπως έβαλα και εγώ, πολύ λάδι στο πάγκο και γι' αυτό δεν μπορεί να συγκρατήσει το ζυμάρι. Όπως βλέπετε το φύλλο άνοιξε πολύ εύκολα και τώρα θα διπλώσουμε το ζυμάρι περίπου στα 2 τρίτα και αυτό το κάνουμε γιατί όταν θα βάλουμε τη γέμιση να μην χαλάσει, να μην κόψει το φύλλο εκεί που θα είναι η γέμιση τέλος πάντων. Το κάνουμε καθαρά για να
για να μην πάθουμε κάποια ζημιά. Βάζουμε τη γέμιση και το τυλίγουμε σε ρολό. Το κάνουμε έτσι να είναι λίγο στριφτό και το μεταφέρουμε στο ταψί, το οποίο έχουμε βάλει λίγο από το λάδι που έχουμε ετοιμάσει για να μην κολλήσει το ζυμάρι. Επίσης κάτι που είναι πολύ σημαντικό για εμένα τουλάχιστον, όταν κάνω αυτό το σαλίγκαρο, να μην το βάζω πολύ πυκνά το ρολό, γιατί θέλω να περνάει ο αέρας ανάμεσα από το ζυμάρι. Άλλη μία φορά να σας δείξω πώς ανοίγω το φύλλο. Κάτι που δεν είχα κάνει στο προηγούμενο ρολάκι είναι να βάλω λάδι στο φύλλο, γιατί είχα βάλει αρκετό λάδι στο πάγκο και ήταν αρκετά λαδωμένο το φύλλο, οπότε από το δεύτερο φύλλο και μετά που ετοιμάζω αυτά τα ρολάκια, βάζουμε οπωσδήποτε λάδι, το μείγμα του λαδιού με το βούτυρο που έχουμε ετοιμάσει, βάζουμε οπωσδήποτε, αλλιώς θα βγει η πίτα πολύ ξερή. Και συνεχίζουμε βάζοντας το ρολάκι από εκεί που τελείωσε το πρώτο φύλλο, για να φτιάξουμε έτσι μια ωραία μεγάλη στριφτή πίτα. Η πίτα μας είναι έτοιμη, βάζουμε τώρα και το τελευταίο ρολό, από πάνω θα ρίξουμε το λαδοβούτυρο που έχουμε ετοιμάσει, αρκετό, φροντίστε να μην είναι πολύ πυκνά μεταξύ τους ενωμένα τα ρολάκια, για να έχουν λίγο αέρα. Μπορεί τώρα να φαίνεται αρκετά λαδωμένη η πίτα, αλλά η πίτα δεν μπορώ να πω ότι είναι λαδερή, ιδιαίτερα λαδερή, είναι αρκετά τριφτή. Αφού είναι έτοιμη η πίτα, τη ψήνουμε στους 180 βαθμούς για 45 με 50 λεπτά, ανάλογα βέβαια και με το φούρνο σας. Βλέπετε πόσο ωραία φαίνονται τα φύλλα, δεν έχει κολλήσει τίποτα, είναι πεντανόστιμη, είναι πάρα πολύ ωραία. Φτιάξτε την, δοκιμάστε την, πείτε μου εντυπώσεις. Εδώ εγώ όμως θα σας αφήσω, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο, σας φιλώ, σας χαιρετώ, γεια!